Βίντεο τραβώ. Δεν έρχονται να πάμε στην... Γιατί με να πετάξει το λεφτό. Έλα πιο κοντά. Έλα ρε. Είδες μήπως είναι νεράκι. Ακούγω. Το αγκουλάκι εσύ, μπράβο σου. Θέλω να ξέρω άμα κάνεις κοπέλι πώς θα κάνεις. Τον κρόκο τον έχεις πολύ στον κρόκο, τον κρόκο αλλά δεν θα βάλει, τα εκτιμάς κεφάλι μου, όχι. Εντάξει. Το ψαρωτικό τηλέφωνο. Λοιπόν, είναι πολύ ημερός, μπράβο. Γιώργο, μια δήλωση. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με το πουλί μου. Πόσο ετών είναι το πουλί σας? Είναι, το έχω τώρα 2 εβδομάδες. Ναι. Και βλέπεις τη συμπεριφορά του. Κάνει καλή δουλειά το πουλί σας? Κάνει πολύ καλή δουλειά το πουλί μας. Και όποιος το έχει δει, έχει μείνει πολύ ευχαριστημένος. Ένα μικρό φυλάκι. Άμα φύγω θα φύγεις. Το πουλί? Το πουλί θα το κάνει την πρώτη πτήση για το κεφάλι μας. Ξαναπετάει, έλα ανέβα πάνω. Μα κόλλησε θα σκάσει πάνω στην κάμερα, τι μου λες τώρα? Έλα ανέβα μέσα. Δεν θα αφήσει νερό τώρα? Έτσι, μπράβο. Και έχει νεράκι μέσα στο πιάτο. Πιες νεράκι από το πιάτο. Νεράκι από το πιάτο θα πιες. Το λέει να μην καταλαβαίνει. Εγώ κάνω εντωμεταξύ zoom στο πουλί, Πριν που μιλούσες ήταν εντάξει, κανονικά ρε παιδί. Θα τώρα έχω βάλει στο πουλί. Άλλη αυγό θα φας. Αυγό. Δεν έχει πολλούς αυγό, Είναι το πρώτο αυγό που τρώει ο Σιμ. Ναι. Θα το διαλύσει, δηλαδή αυτό να πάει σε 10 λεπτά το έχει πάει όλο μου φαίνεται. Λοιπόν, θα έλεγα ότι πρέπει να σταματήσω το βίντεο γιατί έχουν πονέσει τα δάχτυλά μου. Λοιπόν, Γιώργο, πες ένα γεια στο κοινό σου. Γεια σας. Εσύ ξέρω και εσύ τώρα. Πες ένα γεια και εσύ ρε, μη σε πω. Επειδή εγώ δεν μπορώ να φανώ στο βίντεο, γεια σας από μένα.